Είναι γνωστό ότι η Περιφέρεια Πελοποννήσου, η Περιφερειακή Ενότητα Μεσσηνίας, υπεύθυνα και μεθοδικά, συνεχίζει τη διερεύνηση για την αναζήτηση λύσεων στην αντιμετώπιση του προβλήματος από τον κύκλο εργασιών των ελαιουργείων και πυρηνελουργείων. Στα πλαίσια αυτά, έχουμε δεσμευτεί και ο ίδιος ο Περιφερειάρχης Πελοποννήσου ότι θα ακολουθήσουμε όλα τα βήματα που απαιτούνται προκειμένου αφενός να βελτιώνουμε την κατάσταση και αφετέρου να δώσουμε στην εξέλιξή του οριστικές λύσεις σε αυτά τα θέματα. Όπως γνωρίζετε, από τα προηγούμενα χρόνια έχουμε ξεκινήσει μια πρωτοποριακή για τον ελλαδικό χώρο διαδικασία έρευνας που διενήργησε το Ερευνητικό Κέντρο Δημόκρητος και με βάση τις υποδείξεις του και στα βήματα αυτής της έρευνας ακολουθήσαμε και φέτος. Μέχρι τώρα, όπως έχει ήδη ανακοινωθεί, έχουν τεθεί σε διαβούλευση τα αποτελέσματα της έρευνας του Δημόκρητου, προκειμένου και δημόσιοι και ιδιωτικοί φορείς να υποβάλουν προτάσεις πάνω στην έρευνα αυτή και στα αποτελέσματά της τα οποία έχουν δημοσιοποιηθεί. Ακόμα, η έρευνα αυτή είναι προσβάσιμη και είναι σε... Δεν θα το έλεγα τη λέξη διαβούλευση, έχει ολοκληρωθεί ο χρόνος διαβούλευσης, αλλά παρόλα αυτά είναι προσβάσιμη σε οποιονδήποτε θέλει να την δει και να παρέμβει, να δώσει τις δικές του απόψεις στο ιστότοπο της Περιφέρειας Πελοποννήσου. Στη συνέχεια, αναθέσαμε σε ιδιωτικό διαπιστευμένο εργαστήριο μετρήσεις σε σχέση με τα καμιναέρια των πυρηνελουργείων. Να σημειώσω ότι δεν υπάρχει δημόσιο διαπιστευμένος φορέας για αυτές τις μετρήσεις. Προκειμένου να ελέγξουμε παρουσία των υπηρεσιών της Περιφέρειας, τις εκπομπές των συγκεκριμένων μονάδων βάσει των θεσμοθετημένων ορίων που υπάρχουν στην ισχύουσα νομοθεσία. Να σημειώσω ότι για την πυρηνελουργία υπάρχει υποχρέωση τήρησης μόνο ενός συγκεκριμένου ρήπου που αφορά τις σωματιδιακές εκπομπές στα καμιναέρια και υπάρχει το όριό του που είναι αυτό που είναι γνωστό από τον νόμο. Τα αποτελέσματα των μετρήσεων που διενεργήσαμε επιβεβαιώνουν τα στοιχεία που μας είχε υποδείξει η ερευνητική εργασία του Δημόκρητου όσον αφορά τις συγκεκριμένες αυτές σωματιδιακές εκπομπές των πυρηνελουργείων. Δηλαδή, διαπιστώθηκε στο σύνολο των πυρηνελουργείων που ελέγχθησαν και στα τέσσερα πυρηνελουργεία, εκπομπές οι οποίες υπερβαίνουν σε σημαντικό βαθμό το θεσμοθετημένο όριο. Μετά την ολοκλήρωση και αυτού του δεύτερου κύκλου των μετρήσεων από το διαπιστευμένο πλέον εργαστήριο, έχουν συλλεχθεί στοιχεία τα οποία για πρώτη φορά τεκμηριώνουν τη φύση του προβλήματος που όλοι αντιμετωπίζουμε στην περίοδο λειτουργίας των πυρηνελουργείων. Έχουμε πει και στο παρελθόν, αλλά αυτό επιβεβαιώνεται και από την διαδικασία που ήδη κάνουμε, ότι η λύση προφανώς δεν είναι εύκολη, ούτε δύναται να επιτευχθεί από έναν μόνο του, δηλαδή από την περιφέρεια ή οποιονδήποτε μόνο του, αλλά θα επιτευχθεί μόνο με τη συνεργασία όλων μας και των αρμόδιων κρατικών φορέων, αλλά και των ιδιωτών επενδυτών στον τομέα αυτό των πυρηνελουργών. Εμείς, μετά την ολοκλήρωση αυτών των ελέγχων και των αποτελεσμάτων, αναλάβαμε την πρωτοβουλία. Αφενός, ασφαλώς έχει κινηθεί η διοικητική διαδικασία που απαιτείται των προστήμων και όλο αυτό που απαιτείται σύμφωνα με τη διοικητική, με την νομοθεσία μας. Αλλά αναλάβαμε και μερικές δράσεις και πρωτοβουλία προκειμένου να επιτύχουμε την βέλτιστη δυνατή αντιμετώπιση των προβλημάτων. Θέλω να σημειώσω ότι αναφερθήκαμε μόνο στους ελέγχους για σωματιδιακές εκπομπές, γιατί αυτούς, όπως προείπαμε, επιβάλλει, υπάρχει θεσμοθετημένο όριο από την νομοθεσία. Αυτό δεν σημαίνει, γνωρίζουμε και το γνωρίζουμε και επιστημονικά, αλλά και με την ενημέρωση που έχουμε και από την ερευνητική μας ομάδα, αλλά και από τις υπηρεσίες μας, ότι αυτές οι δραστηριότητες δεν εκπέμπουν μόνο αυτές. Δεν έχουν μόνο αυτές τις αέριες εκπομπές, έχουν και άλλες εκπομπές και άλλων στοιχείων για τα οποία αυτή τη στιγμή δεν υπάρχουν θεσμοθετημένα όρια εκπομπών. Δηλαδή, δεν προβλέπει η ελληνική νομοθεσία για αυτές τις δραστηριότητες όρια εκπομπών σε μια σειρά άλλων παραγόντων, μεταξύ των οποίων οι υδραθμοί, οι πολυεργαματικοί υδρογονάνθρακες, να μην μπαίνουμε σε ορολογίες επιστημονικές που αυτή τη στιγμή δεν είναι πρακτικά χρήσιμες. Λοιπόν, έχουμε δύο πράγματα. Το ένα θέμα είναι εκπομπές για τις οποίες υπάρχουν όρια που με βεβαιότητα είπαμε όλα τα πυρηνελουργεία έχουν σημαντικές υπερβάσεις και έχουμε
προφανώς και εκπομπές για τις οποίες δεν υπάρχουν θεσμοθετημένα όρια. Αναλάβαμε την πρωτοβουλία και άμεσα έχουμε ενημερώσει όλες τις δημοτικές αρχές. Την Δημοτική Αρχή και τους παράγοντες και τους προέδρους του Δήμου Ιχαλίας, την Δημοτική Αρχή Καλαμάτας, τη Δημοτική Αρχή Μεσίνης. Επίσης, συζητήσαμε και πέραν της διοικητικής διαδικασίας που τηρείται, κατηδίαν και με όλους τους πυρηνελουργούς, προκειμένου να δούμε τη δική τους αντιμετώπιση στα συγκεκριμένα θέματα. Φυσικά θα κληθούν στα πλαίσια της διοικητικής νομοθεσίας να υποβάλουν κάποιο συγκεκριμένο σχέδιο και τις αμέσως επόμενες μέρες η πυρηνελουργή θα εκδοθεί απόφαση μέσα στην οποία θα πρέπει να υποβάλουν μέσα σε ένα μήνα τις δικές τους προτάσεις και χρονοδιάγραμμα προκειμένου για το πώς θα αντιμετωπίσουν, δηλαδή με τι συστήματα αντιρρύπανσης θα αντιμετωπίσουν τις σηματιδιακές αυτές εκπομπές για τις οποίες έχουμε διαπιστωμένες παραβάσεις. Και επιπλέον αυτού, ασφαλώς, πάντοτε είμαστε σε αναζήτηση και ζητήσαμε και από τους επιχειρηματίες των πυρηνελουργίων να συνεχιστεί η αναζήτηση εξέβρεσης κάποιες οριστικής λύσης αντιμετώπισης του συνόλου των προβλημάτων, τεχνικής λύσης του συνόλου των προβλημάτων. Η δεύτερη ενέργειά μας είναι ότι ήδη έχει δεσμευτεί χρηματικό ποσό από τον προϋπολογισμό μας και για την επόμενη χρονιά, προκειμένου αυτοί οι έλεγχοι στα καμιναέρια να συνεχιστούν και την τρέχουσα χειμερινή σεζόν. Τρίτον, σε συνεργασία με το Δημόκρητο, αλλά και με όλες τις υπηρεσίες και τη διευθύνση της Περιφερειακής Ενότητας Μεσσηνίας, θα συνταχθεί αναλυτικό ενημερωτικό υπόμνημα, το οποίο θα σταλεί στις κεντρικές αρμόδιες υπηρεσίες της αποκεντρωμένης διοίκησης και του Υπουργείου, προκειμένου να ληφθούν υπόψη τα νέα στοιχεία σχετικά με τις εκπομπές των συγκεκριμένων βιομηχανικών μονάδων και να διερευνηθεί άμεσα η επιβολή υποχρέωσης μέσω συγκεκριμένων θεσμικών παρεμβάσεων, όπως αλλαγή της νομοθεσίας, των περιβαλλοντικών όρων που έχουν εκδοθεί και επίσης να ζητηθεί με συγκεκριμένη διαδικασία η επικαιροποίηση και ανανέωση όλων των συστημάτων αντιρρύπανσης των συγκεκριμένων μονάδων. Η επόμενη ενέργεια είναι ότι θα αναζητηθεί η δυνατότητα χρηματοδότησης εγκατάστασης σταθμού παρακολούθησης ατμοσφαιρικής ρύπανσης ενταγμένου στο Εθνικό Δίκτυο για την περιοχή του Δήμου Ιχαλίας. Όσον αφορά την περίοδο λειτουργίας των συγκεκριμένων μονάδων, θα ζητηθεί από τις κεντρικές υπηρεσίες του Υπουργείου να χαρακτηριστούν ως μονάδες τοπικής εμβέλειας σε σχέση με τη δυνατότητα διαχείρισης του ελαιοπυρήνα των ελαιοργείων, προκειμένου να περιοριστεί ο χρόνος που απαιτείται για να διαχειριστούν την πρώτη ύλη του ελαιοπυρήνα. Αυτό ουσιαστικά θα φέρει ως αποτέλεσμα το ότι να έχουν την υποχρέωση να διαχειρίζονται τον ελαιοπυρήνα μόνο της Περιφερειακής Ενότητας Μεσσηνίας. Προς το παρόν, θα υπάρξει και αίτημα και να συμπεριληφθεί η σχετική αναφορά, προκειμένου να υπάρξουν και να θεσμοθετηθούν όρια και σε όλες τις υπόλοιπες παραμέτρους των ρήπων που γνωρίζουμε ότι ενδεχομένως εκπέμπονται από τέτοιου είδους δραστηριότητες. Έτσι, από τη δραστηριότητα διαχείρισης του διφασικού ελαιοπυρήνα. Για το σχεδιασμό όλων αυτών των δράσεων πρέπει να αναγνωρίσουμε δύο παραμέτρους. Από τη μια, το αναφέρω το δικαίωμα των πολιτών όσον αφορά τη διαβίωσή τους να διαβιούν σε ένα περιβάλλον το οποίο είναι απαλλαγμένο από κάθε είδους οκλήσεις και ενδεχόμενης περαιτέρω βλάβης της υγείας τους και από την άλλη τη σημαντική συνεισφορά που έχουν οι εγκαταστάσεις των πυρηνελουργείων όσον αφορά τη διαδικασία της ελαιοπαραγωγής μας. Θα αναλάβουμε ακόμα μια πρωτοβουλία. Θα καλέσουμε τους ελαιοτριβείς αμέσως την επόμενη εβδομάδα να δούμε σε ποιες κινήσεις μπορούν και τα ελαιοργεία να προσφύγουν προκειμένου να υπάρξει μείωση της υγρασίας στον ελαιοπυρήνα που παραδίδουν στα πυρηνελουργεία, γιατί και αυτό είναι ένα σημαντικό κομμάτι της όχλησης που αντιμετωπίζουμε όλοι μας. Λαμβάνοντας υπόψη αυτές τις παραμέτρους, των αποτελεσμάτων που ήδη σας ανέφερα, του πλαισίου του θεσμικού που υπάρχει αυτή τη στιγμή, της ανάγκης να υπάρξει η ελαιοπαραγωγή
και να εξυπηρετηθεί η ελαιοπαραγωγή. Αναμένουμε φέτος μια πολύ σημαντική αύξηση της ελαιοπαραγωγής στη Μεσσηνία. Οι πρωτοβουλίες που θα πάρουμε στο αμέσως επόμενο χρονικό διάστημα θεωρούμε ότι θα πρέπει να έχουν αποτέλεσμα μέχρι την έναρξη της ελαιοκομικής περίοδου και γι' αυτό επιμένουμε ιδιαίτερα στην υποχρέωση των πυρηνελουργών να υποβάλουν το σχέδιο αντιμετώπισης, το σχέδιο βελτίωσης της αντιρρυπαντικής τους τεχνολογίας όσον αφορά τα σωματίδια για τα οποία ήδη έχουμε αυτά τα αποτελέσματα από την φετινή σεζόν. Και βεβαίως, ασφαλώς, θα συνεχιστεί η διαβούλευση και η συνεργασία με όλους τους συναρμόδιους προκειμένου να δούμε ή η εξέταση προτάσεων που έχουν να κάνουν με την οριστική τεχνική λύση απέναντι στο πρόβλημα. Θέματα των εκπομπών που τους επιβάλλει η νομοθεσία τους και η περιβαλλοντική τους όρη των σωματιδιακών εκπομπών είναι υποχρεωμένοι να προλάβουν να τα αντιμετωπίσουν. Είναι υποχρεωμένοι να προλάβουν. Είναι υποχρεωμένοι να προλάβουν να τα αντιμετωπίσουν. Θέματα των εκπομπών που τους επιβάλλει η νομοθεσία τους και η περιβαλλοντική τους όρη των σωματιδιακών εκπομπών είναι υποχρεωμένοι να προλάβουν να τα αντιμετωπίσουν. Είναι υποχρεωμένοι να προλάβουν. Είναι υποχρεωμένοι να προλάβουν να τα αντιμετωπίσουν.